Επιτέλους φτάσαμε Θεσσαλονίκη. Εγώ δεν πιστεύω ότι είμαστε στη Θεσσαλονίκη την επέτειό μας. Που μιας και το ανέφερα, τι θα κάνουμε αύριο? Για ένα φαγητό έλεγα, αλλά και μόνο που είμαστε στη Θεσσαλονίκη είναι κάτι διαφορετικό. Αγάπη μου, ξέρεις πόσο μου αρέσει η θάλασσα. Σωστά. Σωστά. Και ξέρεις και πόσο μου αρέσει το ηλιοβασίλεμα. Σωστά. Σωστά. Άρα γιατί, ενώ υποτίθεται πως ξέρεις όλα αυτά, ακόμα δεν έχεις κλείσει κρουαζιέρα μικρής κρούζης? Όχι, σκέψου εμένα, την κοριτσάρα σου πάνω σε ένα πολυτελές σκάφος, με θέα το λευκό πύργο, το ηλιοβασίλεμα, τα μαλλιά μου να ανεμίζουν στον αέρα και ένα ποτήρι κρασί στο χέρι μου. Να είσαι καλά, ρε Θάλια. Χαίρομαι που με υπολογίζεις και εμένα στη φαντασίωσή σου. Ρε μωρό μου, χωρίς εσένα δεν γίνεται. Αν δεν είσαι εσύ, πώς θα μην πάρεις φωτογραφία για το Instagram? Κάνε σχέση, μου είπαν. Θα είναι καλά, μου είπαν. Μπορεί, Βασίλη, μια πλάκα δεν μπορούμε να κάνουμε. Αλλά τελικά γίνεται να κλείσουμε μικρή κρουζιά αύριο. Βασικά δεν γίνεται να κλείσουμε. Τι εννοείς δεν γίνεται? Δεν γίνεται γιατί το έχω κλείσει εδώ και ένα μήνα. Αλλά εσύ όπως πάντα έβγαλες βιαστικά συμπεράσματα. Ρε Βασίλη, πόσο καλά με ξέρεις.